Γράφεσαι κιόλας. Πες τα, πρόεδρε. Τι να πω. Πες τα. Βγάζει ομιλίες. Βγάζει. Βρισκόμαστε στο νέο νοσοκομείο. Και όπως βλέπετε, αγαπητοί φίλοι, έχει να καθαριστεί από τότε που φτιάχτηκε αυτό το νοσοκομείο. Δεν πρέπει να έχει ένα κυπουρό. Περνάνε από εδώ οι ξένοι για τροχέα και για διάφορα και βλέπουν αυτή την κατάσταση αυτή εδώ. Είναι αμαρτία από το Θεό. Απευθύνουμε προς το ελληνικό κράτος να έχει ένα-δυο κυπουρούς για να καθαρίζουν τους εξωτερικούς χώρους. Να μην φτάσουμε νοσοκομείο της Ουκάντα κάτω. Είμαστε στην Ελλάδα. Είμαστε στο διαμάντι της Μεσογείου και είμαστε στο νησί το Διαμάντι με τον ωραιότερο ήλιο και με τους περισσότερους τουρίστες. Και δεν πρέπει αυτή η κατάσταση να υπάρχει εδώ, στο νέο νοσοκομείο. Λυπάμαι που λέω αυτές τις κουβέντες, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Και πρέπει δήμαρχοι και βουλευτές και περιφερειάρχες να δούνε τα μεγάλα προβλήματα που υπάρχουν στο νησί πριν είναι πολύ αργά. Καλά, να μου πεις, είναι και λίγα τα ψωμιά τους, γιατί είναι καιρός να φεύγουνε. Είναι καιρός να φεύγουν, να πηγαίνουν στα σπίτια τους, γιατί οι κυβερνήτες εκλέγονται για να λύνουν προβλήματα και όχι να δημιουργούν. Και αν δεν μπορούν, να πάρουν τα τσιράκια τους και να πάνε στα σπίτια τους. Και το έχει αναλάβει το έργο αυτό εταιρεία. Ορίστε, και κατάσταση. Έχουν αναλάβει εταιρεία το έργο και πληρώνει το ελληνικό δημόσιο. Πληρώνει ο φορολογούμενος πολίτης. Να, η κατάντιά τους. Το μόνο που ξέρουν είναι να φοράνε κουστούμια και να κάνουν περιφέρεια σαν τον επιτάφιο. Σαν τον επιτάφιο περιφέρεια κάνουν μόνο. Και έρχεται ο Γεωργιάδης τώρα εδώ στη Ρόδο. Του το καθαρίζουμε. Κύριε Γεωργιάδη, σου το καθαρίζουμε, μιας και ξέρεις να κλείνεις νοσοκομεία, να σου στρώσουμε και ένα κόκκινο χαλί να έρθεις να το κλείσεις μία και έξω. Γιατί το μόνο που ξέρετε είναι να κλείνετε νοσοκομεία. Αλλά λίγα είναι τα ψωμιά σας. Γιατί είσαστε μαριονέτες της Τρόικας. Τίποτα άλλο δεν είστε. Φοράτε ένα κουστούμι και νομίζετε ότι κάτι κάνετε. Θα το καθαρίσουμε, να έρθει να το κλείσει μία και έξω. Αυτός ξέρει για να κλείνει νοσοκομεία. Λίγα είναι τα ψωμιά του. Και καλό είναι να ξυπνήσει λίγο ο ροδιακός λαός και να σηκωθούν λίγο από τις καρέκλες και από τους καναπέδες και να έρθουν εδώ πέρα να βοηθήσουν εθελοντικά. Δικά τους λεφτά είναι όλα αυτά. Και είναι κρίμα και αμαρτία να βλέπουμε αυτή την κατάντια. Και θέλουμε να λεγόμαστε η χώρα του πολιτισμού. Να χαιρόμαστε τη χώρα του πολιτισμού. Λοιπόν, Πρόεδρε.